Λοιπόν, καταρχήν, αφού μαζέψαμε την φωτογραφία, να κάνουμε σε λίγο την κοπή της Βασιλόπιτας για το 2016. Λοιπόν, βασικά, σας είπα και πριν στην αρχή, εγώ λέγομαι Σωτήρης. Λοιπόν, είμαι από την Πάτρα. Έχω σπουδάσει στο πρώτο τμήμα Λεκτορόπου Γενικών, στο Πολυτεχνείο της Πάτρας. Λοιπόν, και μετά έκανα και κάποιες άλλες σπουδές θεολογικές και τώρα συνεχίζω κάποιες σπουδές στο Τμήμα Θεολογίας στο Αστέριο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Και καθώς είναι να κόψουμε τη Βασιλόπιτα, θα σας πω στην αρχή κάποια πράγματα καθώς θα κόψουμε το κάθε κομμάτι ξεχωριστά. Και μετά με τη βοήθεια του Στέφανου και της Εύης και της Μαρίας θα σας το μοιράσουμε. Καταρχήν θέλω να σας πω κάτι που έχει σχέση με τη Βασιλόπιτα και κάτι που έχει σχέση με την ομάδα μας. Λοιπόν, βασικά η δική μας ομάδα έχει μια ιδιαίτερη πρωτοτυπία, καθώς κάποιοι έχουν έρθει σε εκδηλώσεις μας, κάποιοι μπορεί να μην έχετε έρθει σε κάποιες εκδηλώσεις μας. Εμείς προσπαθούμε, όπως σας είπε και η Εύη, να προωθήσουμε χριστιανικές αξίες στα πανεπιστήμια και τη μεγαλύτερη αξία που είναι η αγάπη, που έχουμε γνωρίσει προσωπικά την αγάπη του Χριστού. Οπότε, καθώς θα κόψουμε τη Βασιλόπιτα τώρα, εγώ προσωπικά θα ήθελα το πρώτο κομμάτι, αυτό είναι το πρώτο κομμάτι της Βασιλόπιτας. Καταρχήν, για όσους δεν είδατε τη Βασιλόπιτα από κοντά, η Βασιλόπιτα λέει ο Χριστός να ευλογεί το 2016. Και όλοι να έχετε καλή χρονιά και λέει αγάπη στο σπίτι. Απλώς μέσα στην Βασιλόπιτα πάνω, όπως κάποιες άλλες χρονιές, έχουμε γράψει το όνομα ο Χριστός. Και καθώς κάνουμε τώρα το πρώτο κομμάτι, εγώ προσωπικά θα ήθελα να σας πω για ποιο λόγο το πρώτο κομμάτι θέλουμε να το κόψουμε για τον Χριστό. Για μένα είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό και θέλουμε έτσι αυτό το κομμάτι, όχι απλά έτσι τυπικά, ούτε έτσι για κάποιο έτοιμο, αλλά εμείς θέλουμε πραγματικά να το δώσουμε στον Ιησού Χριστό για ένα λόγο πάρα πολύ σημαντικό. Επειδή ο Χριστός είναι αυτός που έχει αλλάξει τη ζωή μας. Πολλά παιδιά είχαν εξαστική με πως ανάρθουν, αλλά έχει αλλάξει τη ζωή μας όλων των φοιτητών που συμμετέχουν σε αυτήν την ομάδα στην Academy Student. Αλλά προσωπικά μπορώ να πω για τον εαυτό μου έχει αλλάξει τη δική μου ζωή. Όταν σπούδασα στο Πολυτεχνείο στο τρίτο έτος των ηλεκτρολόγων μηχανικών, μου μίλησε ένας συμμετητής μου, ένας ηλεκτρολόγος μηχανικός, και μου μίλησε για τον Χριστό. Και μου μίλησε ότι έχει αλλάξει τη ζωή του, και μου μίλησε ότι μου άλλαξε την δική σου ζωή. Και εγώ μόλις τελείωσα τη εξεταστική του Ιουνίου, στο τρίτο έτος, προσκάλεσα το ξανά στη ζωή μου, του ζήτησα να συγχωρέσει τις αμαρτίες μου, του ζήτησα να με αλλάξει, του ζήτησα να με σώσει, του ζήτησα να μου δώσει αιώνια ζωή. Και πραγματικά από εκείνη τη στιγμή άλλαξε όλη τη ζωή. Γι' αυτό θέλω αυτό το πρώτο κομμάτι έτσι, να το δώσω στον Χριστό, γιατί αυτός άλλαξε τη ζωή μου προσωπικά. Και μου έδωσε νόημα, μου έδωσε σκοπό, μου δείξει πρώτα μέσα μου, μου έδωσε γόνια ζωής, μου έδωσε χαρά, ειρήνη, μου έδωσε παπάτα. Οπότε αυτός είναι έτσι, ο πρώτος λόγος. Ο δεύτερος λόγος που θέλω αυτό το κομμάτι να το δώσω στον Χριστό είναι για να θυμίσει τον ίδιο τον Χριστό. Για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Κόβαμε Βασιλόπιτα πολλές φορές και στο τέλος καμιά φορά να παίζουμε κάποιο κομμάτι, λέγαμε ότι να το δώσουμε στον Χριστό, αν δεν έσαι κάποιο κομμάτι. Εγώ θέλω το πρώτο κομμάτι να θυμίσει τον ίδιο τον Χριστό, να δώσω κατευθείαν στον Χριστό το πρώτο κομμάτι για να θυμίσει τον ίδιο τον Χριστό. Γιατί σε κάθε εκδήλωση που έχουμε κάνει, όπως και σε αυτή την κομμάτι της Βασιλόπιτας, το τιμόμενο πρόσωπο είναι ο ίδιος ο Χριστός. Αυτό για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γι' αυτό δίνω το πρώτο κομμάτι στον Χριστό, γιατί πραγματικά όταν κάποιο πρόσωπο δοκιμάσει το βάζει στην πρώτη θέση, έτσι εμείς να δώσουμε το πρώτο κομμάτι στον Χριστό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Και ένας άλλος λόγος που θέλουμε το πρώτο κομμάτι να το δώσουμε στον Χριστό είναι γιατί αυτή τη στιγμή πιστεύουμε ότι ο Χριστός είναι ζωντανός, μας βλέπει, μας ακούει. Και αυτή τη στιγμή, καθώς το δίνουμε συμβολικά, πιστεύω μέσα από την καρδιά μου 100% ότι ο Χριστός αυτή τη στιγμή χαίρεται και παραστείται. Γιατί είναι από πάνω μας βλέπει, μας ακούει, είναι να στιγμώσει και 100% για να αλλάξει τη ζωή μου. Γι' αυτό θέλω να τον ευχαριστήσω και να τον ευχαριστήσω, γιατί ο Χριστός όχι μόνο έχει αλλάξει τη ζωή μας, αλλά μας έχει βοηθήσει σε όλες τις εκδηλώσεις που έχουμε κάνει στο Πανεπιστήμιο. Και εγώ, επειδή είμαι από τους πιο παλιούς που έχουμε βοηθήσει να κάνουμε κάποιες εκδηλώσεις,
και όπως σας είπα στην αρχή Εφη, συμμετείχα και στα 5 μαθηματικά του Νατάλου, αλλά ευχαριστούμε που μας βοήθησε. Συμμετείχα και στο τουρνά λοιπόν και στο τουρνά του μπάσκετ, που μας βοήθησε ο Θεός. Συμμετείχα και στο τουρνά ποδοσφαίρου 5x5. Συμμετείχαμε στα τουρνά πικόμ. Συμμετείχαμε σε όλες τις εκδρομές που μας βοήθησε ο Θεός, σε όλες τις κομμές τελειών, σε όλα τα σεμινάρια, σε όλες τις κομμές δραστηριότητας. Και ο Χριστός μας βοήθησε σε όλες. Και επειδή μέσα από αυτό να τον ευχαριστήσουμε, γιατί αν δεν ξέρω αν έχετε διαβάσει την στην Καινή Διαθήκη, στη βάση του Χριστού, ο Θεός από πάνω βλέπει τον Χριστό και λέει: «Να ο Υιός μου, στον οποίο παραστήθηκα». Ο Θεός ο Πατέρας είναι τον Ιησού Χριστό. Έτσι και εμείς θέλουμε το πόδι να δώσουμε στον Χριστό για να τον ευχαριστήσουμε και πιστεύουμε να το ψάχνουμε το λίγο. Τώρα, καθώς θα σας μοιραστώ τα κομμάτια, μέσα σε κάποιο κομμάτι υπάρχει ένα φλουρί και μέσα στο φλουρί υπάρχει ένα δώρο. Και ευχαριστούμε τον Θεό για όλους τους χορηγούς που μας δίνουν δώρα κατά καιρούς σε όλα τα τουρνά και σε όλες τις εκδηλώσεις μας. Αλλά σε αυτό το δώρο που θα πάρετε, θα ψάξετε να βρείτε πού είναι το φλουρί και θα σας δώσει μετά η Εύη, θα σας δώσει αυτό το δώρο. Αλλά οι πρωτοτυπικές της Βασιλόπουλα είναι οι εξής: ότι χωρίς να πάρετε το κομμάτι να ψάξετε το φλουρί για να πάρετε αυτό το δώρο, μπορείτε όλοι σας να πάρετε το δώρο της αιώνιας ζωής που χαρίζει ο Χριστός, όπως το πήρα εγώ. Και από αυτό το κομμάτι φτάσει στα χέρια σας, γιατί θα ψάξετε να βρείτε αν έχει το φλουρί, θα σας το δώσει η Εύη και η Μαρίλη. Εκεί που είστε, ποτέ φτάσει το κομμάτι στα χέρια σας, μπορείτε να πάρετε το δώρο της αιώνιας ζωής απλά αν το ζήσετε από τον Χριστό. Εγώ το έκανα και σήμερα το άλλαξα τη ζωή μου. Και όταν Χριστέλα στη ζωή μου, ειλικρινά γιατί έχω κάνει σωστά συγγνώμη. Σε ευχαριστώ που για μένα στο Σταυρό για τις αμαρτίες μου, αναστήχησε ο ζωντανός. Σε προσχάω, έλα, άλλαξε με, δώσ' μου μια ζωή από εκείνη τη στιγμή και σε ξανά άλλαξε η ζωή. Είμαι ένας άλλος άνθρωπος. Δεν το πίστευαν οι συγκριτές μου, οι καθηγητές μου στο πανεπιστήμιο, δεν ήμουν από το σωλετολόγο γενικό. Δεν το πίστευαν η γραμματεία, άλλαξε τόσο πολύ η ζωή μου που πήρε μέσα στα μητέρα για τον Χριστό. Και αν μπείτε μέσα στο site capespeed.gr θα δείτε πόσο έχει αλλάξει μόνο τη δική μου ζωή. Η ζωή των πολλών φοιτητών. Έχει αλλάξει η ζωή της Έλτας από τη φιλοσοφική σχολή, αν δείτε στο site να δείτε, η οποία πολλά χρόνια θα αυτοκτονήσει. Γιατί είναι ένα συμμετοχή τη Ζωνίκο, από την Αγία Θεολογία, και δεν είμαστε πώ άλλαξε εδώ στη ζωή της Έλτας. Του Νίκου, ενός παιδιού που είχε πεθάνει ο πατέρας του. Και μετά βρήκε τον Χριστό, και αυτό ο φοιτητής ο Νίκος που σπούδασε συλλεκτική λέει: «Βρήκα το Θεό που είναι ο πατέρας μου και κάλυψε και ο Χριστό πατέρα». Έχει αλλάξει κόσμο πάρα πολλές φορές. Οπότε μπορεί να αλλάξει τη ζωή. Και αυτή η βασιλότητα μπορεί να βασιλότητα σταθμό στη ζωή σου. Τώρα, καθώς θα πάρεις το δώρο το μεγάλο που έδωσε η Εύη, εγώ σου προτείνω, εκεί που είσαι να πάρεις το μεγαλύτερο δώρο που είναι και το δώρο της αιώνιας ζωής, που έχει ανοιχτεί με την αξία. Και το 2006 είναι μια περίοδο που έχουμε οικονομική κρίση. Αλλά να ξέρετε ότι μπορείτε να γίνετε οι πιο πλούσιοι άνθρωποι στον κόσμο, πραγματικά, αν γνωρίσετε τον Χριστό. Γιατί ο Χριστός πραγματικά είναι, λέει η Κυρία Δίκη, ο πολύτιμος Μαργαρίτης και δίνει σε όλους. Είναι ένα αιώνιο θησαυρό, ένα άνθρωπο θησαυρό, μια άκρη κληρονομιά. Και αυτό το λέω από προσωπική πείρα, γιατί μέσα στην κοινωνική κρίση είμαι και εγώ, αλλά ξέρετε είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, γιατί ξέρω ότι έχω μια άπταρτη αιώνια κληρονομιά στον ουρανό. Είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένος. Και αυτό σας λέω είναι αλήθεια, γιατί θα το ζήσει. Οπότε θα σας πω ότι το 2016 να είναι μια χρονιά η οποία αυτή τη χρονιά πραγματικά να επηρεάσει την αιώνιότητά σας. Σε αυτή τη χρονιά του 2016 ο Χριστός θα αλλάξει τη ζωή σε αιώνια. Και αυτή είναι η ευχή μου. Και τώρα καθώς κλείνω αυτό το μήνυμα και τα έρθει ο Στέφανος για να κόψει τα κομμάτια, το δεύτερο κομμάτι και θα συγκεράσει και τα ονόματα για να σας δει τα κομμάτια και θα σας τα μοιράσει η Εύη και η Μαρέλη. Για κλείσιμο θέλω να σας πω το εξής. Που αυτό για μένα πήρα στη ζωή μου όταν ήμουν στο τότε έτσι λοιπόν και όταν μου μίλησαν εμένα. Αυτό που μου μίλησαν ήταν όταν μου είπανε ότι η ψυχή σου αξίζει στο αυτό. Ήμουν πάρα πολύ δραστήριος, ήμουν επέχουν σε πάρα πολλά πράγματα στο πανεπιστήμιο και όταν μου μιλήσανε, μου είπανε ότι ο Χριστός είπε ότι πιο πριν τον άνθρωπο να εκπλήσει όλο τον κόσμο, τη με την ψυχή σου. Και μου είπαν ότι η ψυχή σου αξίζει όλο τον κόσμο. Και έχει μια αξία. Και αυτό το πράγμα, δεν δεν ήξερα τίποτα. Αυτό όταν μου μίλησε, είχε αλλάξει η ζωή του και πίστεψα ότι η ψυχή μου έχει μια αξία, πίστεψα ότι η ψυχή μου αξίζει όλο τον κόσμο και πραγματικά άλλαξε η ζωή μου. Και θέλω να σας το πω αυτό για εσάς και κλείσιμο, το 2016 να είναι η χρονιά που η ψυχή σας, που αξίζει όλο τον κόσμο, θα περάσει στην αιωνιότητα. Λοιπόν, κλείνοντας τώρα, θα φωνάξω τον Στέφανο να φωνάξει τα ονόματα, θα σας δώσει με τη σειρά που θα δώσει τα κομμάτια η Εύη και η Μαρίλη και μόλις τελειώσει η κλήρωση,
δημόσιο στη Βασιλόπιτα και βρει το φλουρί, θα σας δώσουμε το δώρο έκπληξη, θα σας το δώσει η Εφη. Λοιπόν, τώρα ο Στέφανος θα συνεχίσει, καθώς θα διαβάζει τα ονόματα και μετά το κάθε όνομα θα σας το δίνει η Εφη και η Μαρίνη εκεί που είσαστε. Οπότε ξεκινάμε συνέχεια με τα ονόματα. Χρυσανθόπουλος Σταμάτης.